Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα έχω επιστρέψει με ένα βίντεο που εσείς μου ζητήσατε. Σήμερα λοιπόν θα δούμε την κυριακάτικη και χαλαρωτική μου ρουτίνα. Τι είναι αυτό που κάνω εγώ τις ημέρες που δεν δουλεύω και έχω αρκετό χρόνο. Με το που ξυπνήσω λοιπόν, το πρώτο που κάνω είναι να συνειδητοποιήσω ότι έχω ξυπνήσει και θα ξεπιαστώ όπως όλοι οι άνθρωποι το πρωί και θα κοιτάξω γύρω μου για να συνειδητοποιήσω ότι πρέπει να σηκωθώ, αν και πραγματικά δεν θέλω να σηκωθώ γιατί σαν τον ύπνο δεν έχει, το ξέρουμε όλοι αυτό. Εφόσον αποφασίζω να σηκωθώ θα ανοίξω το παράθυρο για να δω τι καιρό έχει έξω και για να μπει φως μέσα στο δωμάτιο και θα κάνω και λίγο τις κουρτίνες έτσι στο πλάι. Το παίρνω απόφαση λοιπόν και κατευθύνομαι προς το μπάνιο για να κάνω την πρωινή μου περιποίηση. Το πρωί μην φανταστείτε, δεν κάνω και κάτι τρελό. Το πρώτο που θα κάνω θα είναι να απλύνω το πρόσωπό μου με αυτόν εδώ τον αφρό καθαρισμού με ελιά και λεβάντα από την Απιβίτα. Και μετά απλά θα φορέσω την ενυδατική μου. Το τελευταίο διάστημα φοράω αυτήν εδώ από την εταιρεία L'Occitane. Είναι με 5% shea butter. Θα σας κάνω αναλυτικό review μόλις την τεστάρω κανένα μήνα περίπου. Και έχουμε πάει στην κουζίνα. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι και το πιο σημαντικό για μένα. Θα βάλω νερό να βράσει έτσι ώστε να φτιάξω τον γαλλικό καφέ μου. Πραγματικά από το προηγούμενο βράδυ σκέφτομαι τον πρωινό καφέ, τον πρώτο καφέ της ημέρας, που για μένα είναι από τις πιο αγαπημένες μου στιγμές. Και θα κάνω γαλλικό φουντούκι. Λατρεύω, είναι ο αγαπημένος μου αρέσει πάρα πολύ. Μοσχοβολάει όλο το σπίτι, έχει υπέροχη γεύση. Και αφού το νερό μου έχει βράσει θα το ρίξω μέσα σε αυτό το French press. Έτσι το λένε αυτό το μηχανηματάκι. Και θα το αφήσω να κάτσει περίπου 5 με 6 λεπτά, αναλόγως τα κέφια, μέχρι να φτιάξω το πρωινό μου. Το πρωινό μου κάθε μέρα είναι σχεδόν ίδιο. Σήμερα επέλεξα να φάω 2 ριζογκοφρέτες, μία μπανάνα την οποία θα την κόψουμε μετέπειτα και θα βάλω και φυστικό βούτυρο χωρίς ζάχαρη που είναι το αγαπημένο μου πράγμα σε όλο τον κόσμο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε θα βάλω μία κουταλιά του γλυκού φυστικό βούτυρο χωρίς ζάχαρη στην κάθε ριζογκοφρέτα και θα το αλείψω επάνω. Και τώρα θα πάρω την μπανάνα και θα την κόψω σε πολύ μικρά κομματάκια ώστε να την τοποθετήσω πάνω από τις ριζοκοφρέτες. Εμένα σαν Ειρήνη μου αρέσει πάρα πολύ να στολίζω τα πιάτα μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ο σωστός τρόπος ή ότι όλοι πρέπει να το κάνουν έτσι. Εμένα με βολεύει και με ευχαριστεί. Οπότε ναι, τοποθετώ τις μπανάνες κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Και αφού πέρασαν τα 5 λεπτά, τώρα θα πατήσω το French press προς τα κάτω ώστε να κρατήσει τα υπολείμματα του καφέ και θα το σερβίρω στην λατρεμένη μου καινούρια κούπα, η οποία είναι Star Wars, είμαι Star Wars fan, το ξέρετε. Είναι με την Princess Leia και λέει Fight like a princess και μου αρέσει πάρα πολύ, με εμπνέει για να ξεκινήσω την ημέρα μου. Πρόσθεσα και λιναρόσπορο πάνω από τις ριζογκοφρέτες, δεν σας το έδειξα, αλλά σας το δείχνω τώρα. Και αυτό που θα κάνω είναι να φάω το πρωινό μου στο κρεβάτι, στο άστρο το κρεβάτι μου, με τον καφέ μου. Και αφού καταβρόχθησα το πρωινό μου με μανία, αυτό που θα κάνω για να απολαύσω τον καφέ μου είναι να χαζέψω στο YouTube διάφορα βιντεάκια τα οποία με εμπνέουν για αρκετή ώρα, από ό,τι βλέπετε, και θα λιώσω. Αλλά το παίρνω απόφαση ότι πρέπει να μαζέψω τα πιάτα και να σηκωθώ. Αποφασίσαμε να πάμε μία βόλτα μετά το πρωινό. Ήρθαμε σε αυτό το καταπληκτικό πάρκο που είναι σχετικά κοντά μας. Βλέπετε ότι είναι λες και έχει βγει από τον Harry Potter, λες και είναι από ταινία. Και ήταν πάρα πολύ ωραία μέρα, δεν χρειαστήκαμε καν μπουφάν. Εγώ βλέπετε είναι φανερά η ευτυχία μου και το πόσο χαρούμενη είμαι. Εγώ και οι φακίδες μου γελάμε μέχρι τα αυτιά. Γυρίσαμε στο σπίτι λοιπόν και ώρα για μεσημεριανό. Σήμερα ευτυχώς είχαμε από χθες φαγητό, οπότε δεν χρειάστηκε να μαγειρέψουμε. Και εννοείται ότι έβαλα να δω φιλαράκια που σας είπα ότι έχω κολλήσει τον τελευταίο καιρό. Το απόγευμα αποφάσισα να κάνω ένα καυτό αφρόλουτρο
και θα βάλω μέσα αυτή την bath bomb, η οποία είναι από την εταιρεία Lush, θα σας γράψω το όνομά της κάτω. Είναι πάρα πολύ αρωματική, είναι υπέροχη και είναι σαν γαλαξίας, θα το διαπιστώσετε και μόνοι σας. Και ενυδατώνει πάρα πολύ την επιδερμίδα μετέπειτα και μυρίζει εκπληκτικά. Οπότε ήταν ό,τι καλύτερο ώστε να ξεκουραστούμε. Και το τελευταίο πράγμα που θα κάνω πριν ξαπλώσω είναι να ψεκάσω το μαξιλάρι μου με αυτό εδώ το Pillow Mist λεβάντα, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στο να έχουμε έναν χαλαρωτικό και ήσυχο ύπνο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε του ένα like, μην ξεχάσετε να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς τα λέμε την επόμενη Δευτέρα. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα και φιλιά πολλά. Γεια σας!